Hey yo! Hey yo! Ένα τραγούδι 3 λεπτά το κάνουμε 3 δευτερόλεπτα. Ποιο είναι το άλλο, ρε? Ωραία φίλε. Εντάξει, κάμεις τόσα κράτια. Λοιπόν, πού να το φτιάξω, μάλλον. Για σένα μωρό μου τα πάντα θα αλλάξω. Τα μάτια μου θα βάψω, τα πάντα μου θα πετάξω. Για σένα μωρό μου θα κάνω ό,τι θες μόνο. Τρίτο κουμπλέ κι είμαι κυριλές. Σε περάσω, λέω. Θα πάω να μάθω κιθάρα ή μπάσο. Μπάσκετ και τον εαυτό μου σε περάσω. Κι ίσως κορίτσι μου κάποτε σε φτάσω. Εδώ τους ράζεις ρε λέ. Ρε μαλάκα να μίσου ρε, θες τον πιέρω καπνό. Αφού ξέρει πως σ' αγαπά. Ξέρω καν, θα ακούω την κυβάτα, πηγαίνω να πάω. Θα πάω να μάθω κιθάρα ή μπάσο. Μπάσκετ και τον εαυτό μου σε περάσω. Τρέλε πως κομμάτι μου κάνουμε και τώρα ρε. Μπάσο, μπάσκετ και τον εαυτό μου σε περάσω. Λέω η κάτι μου κάποτε σε φτάσω. Θα ακούω everyday, θα πετάξω να τεστέει. Θα πάρω μία... Ρε μαλάκα, θα φοράω πιο το καπέλο ελέη. Μπάσο, μπάσκετ και τον εαυτό μου σε περάσω. Λέω η κάτι μου κάποτε σε φτάσω. Θα ακούω everyday, θα πετάξω να... Το άλλο ξέρεις ποιο είναι? Ότι τούτα παιδιά που βγαίνουν στο σχολείο δεν κάθεται ποτέ να κάνετε να γράψει ένα φουτράδι. Και τώρα η γραφιστήρα έχει περάσει 15 τετράδια γράμματα. Τα πένω έχω, πάει να το πετάξω. Τώρα μου σου είπα, για πάλι σου θα αλλάξω. Όχι τι έχω, να πει θα το θάψω. Το πετάξω, μωρό μου σου είπα, για πάλι σου θα αλλάξω. Όχι τι έχω, να πει θα το θάψω. Μωρό μου σου είπα, για πάλι σου θα αλλάξω. Του βάψω τη μάνα. Καλά, κανείς κανένα παράδειγμα.